Ονειρεμένο ξεκίνημα για τον Ολυμπιακό. Ο Λεντέσμα στο τρίτο λεπτό σημάδεψε τον σπουδαίο κεφαλοσφαιριστή Ζούλιο Σέζαρ με τον Βραζιλιάνο να εκτελεί τον αμπάρι για το 1-0. Η συνέχεια δεν ήταν ρόδινη για τους Πειραιώτες. Στο 33ο λεπτό το λάθος του σκόρερ Σέζαρ ευνόησε τον Καρντόσο, ο οποίος με σπουδαίο σούτ ευνηδίασε τον Σιφάκη, ισορροπώντας το μάτς. Ο Κάρλος Μασάρα είδε δεύτερη κίτρινη κάρτα από τον κύριο Κατσιδόνη, αφού καθυστέρησε να επιστρέψει την μπάλα ύστερα από μαρκάρισμα στον Μεντρινό. Άφησε έτσι την ομάδα του με 10 παίκτες σε ένα δύσκολο σημείο. Στο 50ο λεπτό ο Ολυμπιακός γύρισε όμορφα την μπάλα έξω από την περιοχή του Αστέρα. Ο Στολτίδης βρήκε έξυπνα τον Κοβάσεβιτς, ο οποίος απρόσμενα αστόχησε. Στο 54 ο Λούα Λούα προκάλεσε τα ρεφλέξ του αμπάρι. Ο πορτιέρε του Αστέρα με σπουδαία απόκρουση απέδειξε γιατί ηγείται μίας από τις καλύτερες άμυνες του πρωταθλήματος. Στο 58 ο Ζεβλάκο βρέθηκε μόνο στην περιοχή του Αστέρα, αλλά παρά την καλή κεφαλιά δεν κατάφερε να βάλει μπροστά στο σκορ τον Ολυμπιακό. Μαγική παλιά του Ζαερή στο 64, την κεφαλιά του Τσέζαρ εκμπλόκαρε ο Σιφάκης. Στη συνέχεια της φάσης ο Τζόρτζεβιτς βρήκε με παράλληλη παλιά τον Κοβάσεβιτς που και πάλι δεν σημάδεψε σωστά. Στο 84 γύρισμα του Σίσιτ στον Λούα Λούα, άλλο ένα καλό σουτ του Ρουγολέζου, απέκρουσε ο Αμπάρης. Στο 85 ο Κωνσταντίνου, αν και κρύος, έχασε καλή ευκαιρία πρώτο αμπάρι. Να παγώσει το Καραϊσκάκι προσπάθησε ο Ζουντί. Ο Σιφάκης σε ετοιμότητα μπλόκαρε την μπάλα. Με 10 παίκτες τελείωσε το παιχνίδι και ο Ολυμπιακός. Ένας από τους πολυτιμότερους της βραδιάς, ο Λούα Λούα, έπεσε άτσαλα πάνω στον ώμο του και λίγο αργότερα αποχώρησε. Ήρωας για τον Ολυμπιακό, λίγο έλειψε να γίνει ο Μιχάλης Κωνσταντίνου, ωστόσο το γυριστό του δεν ανησύχησε τον αμπάρι.